Hello, είμαστε στην επόμενη μέρα. Θα σας δείξω τι κράτησα από το χτεσινό μας loot. Ένα παιχνίδι για PlayStation Vita, Ben 10 Galactic Racing. Προφανώς δεν είναι κάτι το οποίο ήταν μόνο σε φάση πω πρέπει να το έχω. Είναι από τα λίγα racing games που βγήκαν physically για το Vita και έχω τόσο πολύ καιρό να πάρω ένα καινούριο Vita game. Δεν μπορούσα να πω όχι. Και επίσης Jak and Daxter, The Lost Frontier, το PSP game του Jak and Daxter. Δεν το έχω παίξει, δεν έχω παίξει ουσιαστικά καθόλου ιδιαίτερα τα Jak and Daxter games, οπότε θα ήθελα να τα τσεκάρω. Γενικά και τα δύο γκέιμάκια έχουν τα θέματά τους. Το εξώφυλλο για κάποιο λόγο ήταν διπλωμένο, λίγο περίεργα, δεν ξέρω. Το έχω βάλει στην κανονική του θέση τώρα, οπότε προσαρμόζεται στη θήκη. Και το Jak and Daxter γενικά ήταν από λίγο κατεστραμμένο κουτάκι, οπότε για την ώρα το έχω βάλει ένα κουτί από ένα Pro Evolution Soccer, ξέρω εγώ. Και θα το αντικαταστήσω σίγουρα στο μέλλον. Ουσιαστικά αυτά τα δύο μου κόστησαν 10 ευρώ. Hello, λοιπόν, τσιμπήσαμε ένα πακέτο PSP. Ήταν να συναντηθώ με τον πολιτή, αλλά τελικά δεν βγήκε. Οπότε είπαμε να το κάνουμε με την καταβολή μέσω γενικής, όπως είδατε και πριν τα πλάνα. Οπότε πάμε να το ανοίξουμε να δούμε τι παραλόγω. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Δεν είναι το FIFA 08, αλλά μέσα στη θήκη του είναι το Siphon Filter Logan Shadow. Δεν είναι το παιχνίδι που με ενδιαφέρε στο λωτάκι που αγόρασα, αλλά εντάξει, καλοδεχούμενο μιας και συμπεριλαμβάνονταν. Call of Duty Roads to Victory. Δεν είναι uncommon game, δεν είναι rare game, αλλά το Black Label, χωρίς να είναι δηλαδή Platinum Edition, Essentials Edition κτλ, δεν το βλέπω σχεδόν ποτέ. Ποτέ έπρεπε να τσιμπηθεί. Α, έχει και το manual του. Οκ. Νομίζω ότι μου είχε πει ότι δεν έχει το manual του το συγκεκριμένο. That's nice. Και το μεγαλύτερο όλων, Castlevania The Dracula X Chronicles Greatest Hits. Αυτή η έκδοση προφανώς είναι η αμερικάνικη, γι' αυτό έχει το Greatest Hits που είναι το κόκκινο. Δεν με πειράζει, είχα ήδη το game σε δισκάκι, αλλά δεν είχα καμία θήκη γι' αυτό και είναι κρίμα ρε γάμο, θέλω να την έχω. Έχει φύγει λίγο και το παιχνιδάκι, αλλά Klein, όπως το βλέπετε εδώ πέρα. Δεν έχει manual, αλλά εντάξει, αναμενόμενο. Τι υπέροχο artwork είναι αυτό εκεί μέσα. Και όποιος δεν ξέρει, το συγκεκριμένο παιχνίδι Castlevania για το PSP περιλαμβάνει και το Symphony of the Night, το οποίο μπορείς να το ξεκλειδώσεις κάνοντας κάτι συγκεκριμένο τέλος πάντων μέσα στο παιχνίδι. Το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι ένα από τα πιο ακριβά του PSP και συνήθως πηγαίνει 100+. Όλο αυτό το πακετάκι, όπως το βλέπετε, 30 ευρώ. Οπότε νομίζω ότι κάναμε μια παραπάνω από τη μία μπάζα. Hello. Πάμε να μιλήσουμε για κάποιες πρόσφατες προσθήκες οι οποίες ήρθαν από το Vendora. Οπότε πάμε. Tokman για το PSP. Δεν πρόκειται ακριβώς για παιχνίδι, είναι παραπάνω θα πω ένα app για το PSP, το πω έτσι. Όπως βλέπετε είναι complete, είναι το παιχνιδάκι, ένα μικρό extra εγχειριδιάκι και το μικρόφωνο PSP. Πρέπει να το αξιοποιήσω αυτό σε κάτι. Το οποίο ουσιαστικά σαν παιχνίδι χρησιμοποιόταν αρκετά για εκμάθηση γλωσσών, να μεταφράζει από μια γλώσσα σε άλλη και πρέπει να το δοκιμάσω. Το συγκεκριμένο το πήρα νομίζω 8 ευρώ. Το επόμενο τώρα παιχνίδι είναι μια μεγάλη ιστορία με αυτό. Είναι το N+. Όπως βλέπετε ίσως και από την εικόνα τώρα, δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση το παιχνίδι. Και γενικό... Να, εδώ πέρα είναι και το ίδιο το game. Τι είχε γίνει. Παρήγγειλα αυτό από το Vendora και μου ήρθε ένα πακέτο το οποίο ήταν όλο μουσκεμένο. Και συγκεκριμένα δεν ήταν μουσκεμένη συσκευασία, ήταν μουσκεμένο το ίδιο το game. Δηλαδή ήταν μουσκεμένο το γύρω-γύρω, μέσα είχε σταγόνες κανονικές, όλο το manual ήταν χάλια. Δεν ξέρω τι ακριβώς παίχτηκε. Εγώ κάθισα και τα στέγνωσα όλα. Το manual, όπως καταλαβαίνετε, έπρεπε να πεταχτεί γιατί ήταν σε κάκιστη κατάσταση. Και τέλος πάντων, επειδή δεν βρίσκαμε άκρη με τον πολιτή, ουσιαστικά μου επιστράφηκαν τα λεφτά από το Vendora, οπότε είναι σαν να το πήρα δωρεάν. Και τέλος, κάτι το οποίο έλειπε, Ultimate Spider-Man για το PlayStation 2. Και με αυτό
πλέον συμπληρώνεται το Ultimate Spider-Man, το οποίο είχα στην άκρη τόσο καιρό σαν θήκη. Για τους completionists, ναι, ο δίσκος είναι της Platinum εκδοχής, δεν με ενδιαφέρει, το παιχνίδι θέλω και ουσιαστικά το έχω πλέον και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Το συγκεκριμένο δισκάκι το πήρα 3,90, ναι, 3,90, οπότε καθόλου bad. Χαλό, βρισκόμαστε αρχές Δεκεμβρίου και κάναμε ένα πολύ καλό loot. Συγκεκριμένα πήραμε ένα lot με διάφορα PSP games, από τα οποία με ενδιαφέραν κυρίως τα 3, οπότε ό,τι δείτε είναι σαν να πλήρωσα 3 ευρώ το ένα. Λοιπόν, πρώτα έχουμε Pursuit Force για το PSP. Είναι ένα σχετικά common game που μπορείς να το βρεις σε Platinum εκδοχές, Essentials και τέτοια, αλλά δεν το έχω βρει ποτέ σε Black Label και ειδικά την ελληνική εκδοχή. Όταν λέω ελληνική εννοώ απλώς ότι έχει τα ελληνικά στο πιστόφυλλο, ξέρετε, και σε κάποιες οδηγίες. Οπότε ήταν πολύ καλό pick-up. Στη συνέχεια, Spider-Man 2, all time classic για το PSP. Actually έχει γίνει λίγο δισεύρετο πλέον, παρόλο που είχαν βγει τόσο πολλά copies τότε. Είναι η αμερικάνικη εκδοχή και μπορείτε να το καταλάβετε από το Teen Rating. Δεν έχω κάτι να πω γι' αυτό. Spider-Man 2 ουσιαστικά είναι το Spider-Man 1 που είχε βγει στο PlayStation 2, με άλλες πίστες και άλλη ιστορία. Είναι το ίδιο δηλαδή engine, το ίδιο gameplay, απλώς με άλλη ιστορία για το Spider-Man 2. Ενδιαφέρον, είναι σαν ένα Spider-Man 1,5 ουσιαστικά. Και τέλος κάτι που ποτέ δεν είχα, που είναι αυτά εδώ τα PSP Demo Discs. Δεν είμαι σίγουρος τι έχει ακριβώς το συγκεκριμένο, αλλά σίγουρα θα το μάθω. Οπότε αυτά τα 3 που είδατε πληρώσαμε ουσιαστικά 9 ευρώ και μου βάλει και κάποια έξτρα πραγματάκια σαν δωράκια ο πολιτής. Επίσης να πω ότι η συναλλαγή έγινε στο Mentora, απλώς έτσι για αρχαιακούς λόγους. Λοιπόν, Broken Sword, The Templars, The Shadow of the Templars και 2 μανιουαλάκια για το Game Boy Advance, V-Rally 3 και Super Mario Bros. Super Mario Advance 2. Νομίζω ότι και τα 3 αυτά είναι ουσιαστικά repro, δεν είναι original, αλλά ξέρετε ότι ποτέ δεν λέμε όχι, ήταν ένα δωράκι, τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό και πάμε για την αποτίμηση. Πάμε λοιπόν για την αποτίμηση, θα ξεκινήσουμε με τα λιγότερα από τα PSP Games, γιατί τα PSP Games είναι πάρα πολλά. Πάμε να δούμε πρώτον PlayStation 2 Ultimate Spider-Man, επιτέλους συμπληρώθηκε. Εντάξει, δεν είναι όπως είπα complete in box, αλλά βλέπετε έχουμε το δίσκο, αυτό μετράει. Τη θήκη την είχα πάρει πόσο, 3,90, δεν θυμάμαι πόσο είπα, οπότε κοντά στο δεκάρικο πρέπει να είναι συνολικά αυτό το game, έτσι όπως το έκανα assemble ουσιαστικά. Οπότε πολύ καλό find. PS Vita Ben 10 Galactic Racing. Πάντα ωραίο να βάζουμε ένα PS Vita στη συλλογή. Τα διάφορα πραγματάκια που ήταν έξτρα με το πακέτο που σας έδειξα πιο πριν του PSP. Το Demo Disc τέλος πάντων ήταν μέσα στην τιμή, whatever. You know what I mean. Πάμε τώρα σιγά σιγά στα PSP Games. Θα ξεκινήσω με 3 που δεν θυμάμαι αν τα έδειξα στο βίντεο να τα παίρνω, αλλά θα σας τα δείξω. Carol Wonderman Sudoku, Jack and Daxter Lost Frontier και Mercury Meltdown. Αυτό εδώ πέρα είναι ίσως το καλύτερο Sudoku για το PSP. Τώρα θα μου πείτε γιατί πήρε Sudoku ρε Orac. Γιατί είναι το καλύτερο για το PSP, εντάξει. Λοιπόν, Jack and Daxter The Lost Frontier. Δεν χρειάζεται να πω κάτι ιδιαίτερο γι' αυτό. Είναι Jack and Daxter. Και Mercury Meltdown. Ένα ιδιαίτερο puzzle game. Γενικά κάνανε έτσι ένα series τα Mercuries. Και είναι κάτι που δεν θα περίμενα να ξεπεράσει το ένα game. Οπότε είναι ενδιαφέρον γι' αυτό. Τα επόμενα 2, Tokman και N+. Το N+, σας το έδειξα πιο πριν τι είχε γίνει την κατάσταση με αυτό. Δεν είναι και στην καλύτερη του φάση, αλλά είναι πλέον στεγνό, οπότε αυτό έχει σημασία. Είναι ουσιαστικά ένα τύπου platformer puzzle game, το οποίο είχε ξεκινήσει ως flash game σε Newgrounds και τέτοια sites και σιγά σιγά έγινε κανονικό βιντεοπαιχνίδι. Και το Tokman, για το οποίο μιλήσαμε πιο πριν, με το μικροφωνάκι του, με τα όλα του. Σιγά σιγά χτίζουμε τον πύργο PSP. Εδώ ερχόμαστε στο τρομερό find. Το Call of Duty εννοώ. Εντάξει, Call of Duty Roads to Victory. Πρώτη φορά το βλέπω σε Black Label. Δηλαδή χωρίς να είναι Platinum, να είναι Essentials ή κάτι τέτοιο. Οπότε μ' αρέσουν και τα first person στο PSP, παρόλο που έχουν ιδιαίτερο χειρισμό, οπότε προστίθεται στη συλλογή. Και το Castlevania The Dracula X Chronicles.
Το μόνο quote-unquote κακό είναι ότι είναι η αμερικάνικη version. Δεν μας ενδιαφέρει, παίζει κανονικά στο PSP, δεν είμαστε σνομπαρίες. Βλέπετε τι υπέροχο artwork έχει εδώ μέσα. Και για όσους δεν ξέρουν, ουσιαστικά πρόκειται για ένα remake του Round of Blood. Και μέσα σε αυτό, άμα κάνεις κάποιες συγκεκριμένες ενέργειες, ξεκλειδώνεις το Symphony of the Night. Τρομερό. Αυτό το παιχνίδι κοστίζει γύρω στα 80-100 ευρώ συνήθως, οπότε ήταν καλό find. Και τα τελευταία δύο Black Label PSP παιχνίδια τα οποία ήθελα να δείξω: Spider-Man 2 αμερικάνικη έκδοση και το Pursuit Force. Το Pursuit Force είναι ένα παιχνίδι το οποίο ποτέ δεν βλέπω ολοκάθαρο, όλο την Platinum εκδοχή έχω βρει, και μάλιστα έχει και τα ελληνικά πίσω, που μου φάνηκε πολύ ιδιαίτερο, οπότε θα προσθεθεί και αυτό στη συλλογή μας. Οπότε αυτό ήταν το loot μας. Τόσο πληρώσαμε για όλο αυτό. Λογικά θα κάνουμε πάλι καλή μπάζα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Για οποιαδήποτε ερώτηση γράφετε κλασικά στα σχόλια και πάμε να προσθέσουμε στη συλλογή μας τα παιχνίδια.